Δεν φοράμε Nike Tech, δεν πίνουμε φίλτρο. Μόνο quarter zips και φρεντάκι εδώ στο Περιστέρι. Σου! Τι κάνεις ρε μαλάκα, όλο πάνω μου το ρίξες. Κοίτα πως έγινα τώρα. Χαλάρωσε, δροσιά είναι. Δροσιά, κολλάει όλο το καφενείο πάνω μου. Και την άκρη, είναι ό,τι έχει ο υπέροχος, η κιθάρα δεν κρατάει. Προτιμήθηκε. Πάμε στο σανάριο Βέμπλεϊ. Ένας άλλος σανάς καημένος, γραφέα. Νάτο, η πρώτη φέτα. Σιου! Ρε φίλε, θα ξυπνήσει όλο το τετράγωνο. Δεν μοιάζει, κρέας είναι, θέλει πανηγύρι. Σιου! Άμα το κες έτσι θα δες πάγκο καινούργιο. Πάγκο, γήπεδο, ό,τι θες. Σιου! Θα έφυγε μας το διώξει το τζατζίκι. αφεντικό στο λέω. Πρώτα θα πάει σου Σιου! Πάλι το έκανες ρε φίλε. Μόνο εσύ φωνάζεις το λεμονάδικο. Δεν γίνεται αλλιώς, κόβω, γιορτάζω. Σιου! Θα ξεσηκώσεις όλη την πλάκα. Σιγά, πάρε και χυμό. Σιου! Όπα, πέταξε το βάζο ρε τρελέ. Ζούμε επικίνδυνα. Σιου! Θα μας διώξει το αφεντικό. Το αφεντικό. Πάμε, πάμε. Όλα τώρα. Μην μείνεις πίσω φίλε, ερχόμαι. Σκάλωμα πάνω. Ωραία, κρατήσου, ισορροπία. Έλα, κοντά είμαι. Τελική ευθεία, κόκκινη Δεν πρώτη. τελείωσα ακόμα. Άλμα, δαχτυλίδι. Πάμε. Ναι, δική μας. Έτοιμο. Περίμενε, ακούς αυτό. Μάνα μου, κλείστο. Είσαι τρελός. Πιάσε το ρούχο, θα το βουλώσω. Πάνω εδώ μέσα ρε φίλε. Γυρνάω τη μπάλα, έτσι, μείωσε. Καινούριο ρεκόρ. Γιώργα! Σι! Ναι! Αυτή είναι η ενέργεια του Ρονάλντο. Κάποιος να το αποθηκεύσει. Τέλειο, Η Ελλάδα παντού, φίλε. Θα το ανεβάσω κατευθείαν. Να είστε καλά, καληνύχτα. Ό,τι κι αν φέρει ο δρόμος μαζί ένα τραγούδι, σαν όνειρο που κρατάει όσο κρατάει η διαδρομή. Σουι! Γιατρέ, γιατί ντύθηκες γιατρό στο καρναβάλι? Για να τρώω. Άμα σε δει το εσύ θα σε κρατήσει μόνη μου. Και σένα με τη μύτη αυτή σε θέλει το τσίρκο, φίλε μου. Εγώ τουλάχιστον σκοράρω γέλια, εσύ μόνο θερμοκρασίες. Πάτρα, ερχόμαστε δυνατά. Καλή διασκέδαση σε όλους. Μπλέξαμε. Καλησπέρα σας. Είμαστε μόλις τώρα σε ζωντανή μετάδοση από την Πάρνηθα για το Sky. Μαζί μας είναι ο... Πήγε κυριολεκτικά στο... Sky. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο πιο σοβαρό δελτίο της χώρας. Εγώ είμαι ο Κριστάκης. Πρώτη είδηση. Στην Καλαμάτα μια γάτα πήρε ταξί μόνη της και πήγε στο αεροδρόμιο. Ζήτησε... Ο οδηγός είπε ότι άφησε και ένα φιλοδόρημα. Σαρδέλα! Πάμε ρε! Πυροσβεστικό Ρονάλντο σε τέρμα λειτουργία! Χαλάρωσε λίγο, θα μας γράψει τροχιά. Δεξιά τώρα! Και μπρος και το καφέ. Καφέ, πάει ο καφές! Όχι, έλυσε στο Μυρίζει καφέ. εσπρέσο, όλα καλά! Αριστερά τώρα! Μην πετάς τα γάτια, ρε, δεν τα Έχουμε άλλα 20! Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το κόμμα μας η ΣΟΥΙΠΙΕΣ έχει τρεις προτάσεις. Περισσότερο καφέ στο κηλικείο, λιγότερη βαρεμάρα στις επιτροπές και Wi-Fi που πιάνει παντού. Μικρά πράγματα, αλλά κάνουν θαύματα. Και όταν περνάνε αυτά, Έτσι πανηγυρίζουμε και... Ράδιο σέρβις. Μη σηκώσεις πάλι τη μηχανή, θα μας γράψουν! Τι λες ρε, εγώ πάω μόνο με σούζες. Ωχ, Παναγία μου! Delivery Express, πιο γρήγορος και από το Wi-Fi. Ρε, αυτό ήταν του πελάτη! Θα του πάρω άλλο κερασμένο και μία πυρούνα για σένα. Πάρε! Είπες, ακούστε με καλά. Εδώ ο Μπίτσος με τον φίλο μου σας στέλνουμε έναν τεράστιο χαιρετισμό από το ξενοδοχείο. Συνεχίστε να τα δίνετε όλα. Θέλω να σας βλέπω πάντα ψηλά. Με αγάπη για όλη την παρέα. Φτάνει πια! Δεν αντέχω άλλο! Όλα στο πάτωμα, τίποτα δεν με νοιάζει! Κανείς δεν τα ακούει, κανείς δεν νοιάζεται! Εγώ έδωσα τα πάντα και τώρα δουλεύω εδώ για ψίχουλα! Τέλος! Τέλος! Είναι κλωτσιά τώρα. Πάμε! Μπλοκ και γροθιά. Κίνηση, χαλάρωσε λίγο. Άλλο ένα, περίμενε! Φτάνει τώρα. Φτάνω, κόψε ρυθμό. Έρμα, σε κράτησα. Ξεφύγα λίγο. Όντως, αλλά καλό. Κοίτα το μπλουζάκι, γράφει Μπίλι τον Μπιρμπίλι και έχει και το κουραδάκι. Στείλ, αν το χορτάρι μιλήσει έτσι όπως το μπλουζάκι θα μας πετάξουν έξω. Χαλάρωσε, θα το στείλω μέχρι τις πέτσες. Πρώτα δες να μείνεις όρθιος. Σιωπή τώρα, συγκέντρωση. Το είπα, εδώ κανένα ζώο δεν μας πλησιάζει. Ωχ, Παναγία μου! Τρέχα, θα μας μείνει η καρδιά ρε φίλε. Κορόιδεψα και έφυγε! Δεν το πιστεύω. Είσαι τρελός, αλλά ζούμε! Εντάξει. Σταμάτα. 60. Οκ. 60. Stop! 60!
Γύρω, χοιρινό απ' όλα, αρχηγή και 2 καλαμάκια με λίγες πατάτες στο πλάι. Καλά ρε μαλάκα, το νου σου να φας το Άμα ήπιες. πεινάς στον αέρα δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Έλα, θα σε κεράσω. Λοιπόν, είπα να καθαρίσω λίγα φύλλα, η τεχνολογία όμως έχει άλλη άποψη. Μην το πατήσεις καν, θα τα κάνεις χειρότερα. Χειρότερα! Πάρε τώρα μαγεία. Έτοιμος. 3, 2, 1. Βρε Πασκαλάου, ολόκληρη τούρτα πάνω μου. Δεν σε προλαβαίνω εσένα. Λοιπόν, σας κάνουν 6 ευρώ και 70 λεπτά. 6-7! 6-7! Σκάσε πια ρε Λέων. Κάρτα η μετρητά! Παναγία μου, είναι σαν να φυλάς καλοκαίρι. Τι να κάνω τώρα? Δεν ξέρω τι να κάνω! Πέρα κύριε, ξέρετε γιατί σταμάτησα? Είναι όριο ταχύτητας, το ξέρω, αλλά είμαστε στο Eco Mode. Eco Mode, είστε σε φέτα στην εθνική, θα Μην τρελαθούμε. ανησυχείτε, αρχηγοί, πάμε σιγά κάπου 300. Κανένας δεν φεύγει, θα καλέσω γερανό. Δεν προλαβαίνουμε, έχουμε κλασικό. Άντε τα λέμε! Όχι, ρε φίλε. Κέντρο, 2 μονοθέσια, Μπαρτσελόνα! Για Ηράκλειο, λένε εδώ έχουν τη δεύτερη καλύτερη μπουγάτσα μετά το Λευκό Πύργο. Πάμε να δούμε. Ζεματάει, αλλά αξίζει. Μέση, θυμάσαι τι σου έκανα στη Θεσσαλονίκη? Όχι. Τι μπου! Ωραία, έσκασε το αυτή μου ρε. Μπουγάτσα, μπουφάση, όλα μου εδώ. Θα σε κεράσω κουλούρι μόνο για να το ρίξει κάτω. Μέχρι τότε τρώμε και γελάμε. Κορέα, είπες. Ήρθαμε ήδη, αλλά θα βρούμε τρόπο να την κοπανίσουμε, εντάξει. Φίλε, λες να προλάβουμε να φύγουμε? Το είπα, εδώ κανένα ζώο δεν μας πλησιάζει. Ωχ, Παναγία μου. Τρέχα, θα μας μείνει η καρδιά ρε φίλε. Κορόιδεψα και έφυγε. Δεν το πιστεύω. Είσαι τρελός, αλλά ζούμε. Φίλοι, μόλις φτάσαμε τους 106.000 ακόλουθους. Ξύπνα λίγο, δεν βλέπεις ότι πιάσαμε τους 106.000? Είσαι τρελός ρε. Παγωμένο ήτανε. Εδώ. Όχι. Τι βλέπω εδώ? Λαδώνει στους διαιτητές λέω. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, περίμενε. Το σηκώνω εγώ, φίλε. Πιάσε τον. Γύρνα πίσω. Κυπελάκι στην αγκαλιά και δρόμο. Κοιτάξτε τις φάτσες τους. Ρονάλντο, σταμάτα. Αυτό ταξιδεύει Μαδείρα, φίλοι μου. Αν μπορείτε, πιάστε με. Εμπρός, γρήγορα. Τελειώσουμε γρήγορα πριν μου λιώσουν τα ρουθούνια. Ή βλέπετε θετικά βουτιά αναζωογονητική. Μην τολμήσεις. Όχι, ρε φίλε, μπήκε μέσα. Και κράτα το καπάκι, πάμε ταξίδι. Έλα Παναγία μου. Τάκ, καινούριο μοντέλο. Μπαίνω στο δωμάτιο, δεν έχει τίποτα. Περίμενε, άκουσες αυτό? Όχι, η πόρτα έκλεισε μόνη της. Κυνηγητό, τρέχα. Πού είναι? Δεν ανοίγει. Πίσω σου. Όχι, έρχεται. Όχι! Δεν μπορώ άλλο, φίλε. Παιδιά οδηγεί, λέει ότι ξέρει το δρόμο για Μέγαρα απ' έξω. Έτσι. Εδώ είναι η πίστα μου, ανάμεσα σε φορτηγά και πρόβατα. Μόνο μην δοκιμάσει καμιά προσποίηση μέσα στην εθνική, χαχά. Όχι ρε, μόνο καμιά τρίπλα στο καζανάκι αν χρειαστεί. Αυτός είναι επικίνδυνος. Επικίνδυνος αλλά ευγενικό. Περπατάμε στην Ομόνια και αυτός όλος καρώνει κάτι. Δεν μπορώ να τον κρατήσω ήσυχο. Μπορώ να σου πω κάτι? Ναι, πες μου. Λε, άκου τι έπαθα στα αυτή. Λοιπόν, παιδιά, είπαμε να κάνουμε ένα ήσυχο τσεκάρισμα στα Μελίσια, αλλά ο τύπος εδώ είχε άλλα σχέδια. Μπήκαν μέσα! Για δες τον έπιε το ζιπ, τον είδα που είναι τρυφερός. Yes, έξω, άνοιξε το φερμουάρ! Σαν να βγάζει μπλούζα μετά τα Χριστούγεννα είναι, μόνο που αυτή σε τσιμπάει. Καλησπέρα, παιδες. Μόλις βγήκαμε από το κελί και είπαμε να έρθουμε σε αυτό το κατάστημα με μουσικά όργανα. Έχει και πιάνο, για να δούμε αν θυμάμαι. Όχι, δεν θυμάμαι τίποτα. Κλασική μελωδία του House. Αντί να βγάλουμε δίσκο, θα βγάλουμε τους γείτονες έξω. Όπα, ηλεκτρική. Τώρα μιλάμε. Ροκ στα κόκαλα. Νιώθω σαν να έχω μαλλί με. Περπατάμε στο Μέτσοβ, ωραία μέρα, έτσι. Όντως! Ναι, φίλε, δεν έχει ψύχρα, μια χαρά! Μαλάκα! Αρκούδα! Ποια αρκούδα, ρε! Όντως! Κοίτα εκεί! Καλησπέρα σου, ρε φίλε!
Έλα εδώ ρε, θα σε κάνει παϊδάκι. Εντάξει, μωρέ, φίλος είναι. Όχι άλλο, πάμε να φύγουμε. Χορεύει, χορεύει. Έλα το πάμε. Όλοι μαζί. Κύριε, το χάσαμε τελείως. Κοίτα εδώ τι κάνει. Μαλάκα, πάμε να φύγουμε, είσαι καλά. Όχι, ρε, άκουσα τσέστ εδώ μέσα. Δεν φεύγω μέχρι να το λουτάρω. Τι τσέστα, αυτό μαγαζί είναι, μπακάλικο. Σου λέω, το άκουσα να γυαλίζει λίγο ακόμη. Μας μαζέψουνε, στο λέω. Κάτι φαίνεται. Πες μέσα να το δεις. Α, σιγά. Όχι, Τώρα συναγερμός. τρέχα. Δεν προλάβαμε το τσέστ. Άσε το τσέστ, θα πάρουμε και